Γιώργο Γιώργιο. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε μια ωραία, μεγάλη παρέα. Καλησπέρα στους φίλους μας. Χαίρομαι γιατί μας αξίωσε ο Θεός ύστερα από 4 χρόνια να στηθούμε πάλι στο ίδιο βήμα και να κάνουμε όχι μόνο τον απολογισμό αυτής της τετραετίας, αλλά να σας δώσουμε και το πρόγραμμα και το στίγμα αυτής που ακολουθεί. Χαίρομαι που είμαι σε έναν τόπο όπου χτυπάν τα πνευμόνια της τουριστικής μας καρδιάς. Σε έναν τόπο που υποστηρίζει το Δήμο μας πολλαπλά, σε έναν τόπο όπου η ανάπτυξη κάθε χρόνο είναι εμφανής και κάθε χρόνο θα πάει ακόμα καλύτερα. Αποφασίσαμε οι συνεργάτες μου και εγώ να επισκεφθούμε όλες τις κοινότητες του Δήμου. Να μιλήσουμε για αυτά που έχουμε στο νου μας, να ακούσουμε αυτά που χρειάζονται και να σας παραθέσουμε τις σκέψεις μας και τις προτάσεις μας. Είμαστε σίγουροι ότι αυτό είναι το σωστό. Είμαστε σίγουροι ότι προτού φτάσουμε στην κάλπη της 8ης Οκτωβρίου, σε κάτι λιγότερο από 20 μέρες από τώρα, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, στην καρδιά μας, στα χέρια μας, τα όπλα, τα πολεμοφόδια, τα οποία θα μας δώσουν τη σωστή κρίση. Θα μας δώσουν τη δυνατότητα να πράξουμε αυτό που πρέπει, όχι για το καλό το δικό μας, αλλά για το καλό του τόπου μας και για το καλό των παιδιών μας. Είμαστε εδώ παράλληλα για να δώσουμε στην δικιά σας γνώση και κρίση όλους τους υποψηφίους. Να τους παρουσιάσουμε, να τους δείτε από κοντά, να εκτιμήσετε την αξία τους, την προσωπικότητά τους, το από πού προέρχονται, πώς πορεύονται και στο τέλος να πάρετε τη σωστή απόφαση. Πριν από αυτό όμως θα ήθελα να κάνω 2-3 σκέψεις με αφορμή το γεγονός ότι ενώ προχωρούμε προς την ολοκλήρωση της προεκλογικής εκστρατείας, ακούγονται κάποια πράγματα τα οποία τα χαρακτηρίζω αμετροεπή ή έστω ανακριβή, για να χρησιμοποιήσω μια πιο ήπια έκφραση. Τι κάναμε λοιπόν το 2019 που με τη δική σας εντολή, με τη δική σας κρίση και με τη δική σας απόφαση μας τοποθετήσατε εδώ. Κάναμε αυτό που ήταν αυτονόητο για όλους μας. Συνεργαστήκαμε. Συνεργαστήκαμε με όλους για το κοινό καλό. Και δεν συνεργαστήκαμε μόνο γιατί αυτό τότε επέβαλε ο νομοθέτης με τον προηγούμενο εκλογικό νόμο, αλλά και γιατί αυτή είναι η πολιτική μας βούληση. Συνεργαστήκαμε με τα τοπικά συμβούλια, είτε εκλέχτηκαν με το συνδυασμό της σύνθεσης, είτε όχι. Συνεργαστήκαμε με δημοτικούς συμβούλους που είτε είχαν εκλεγεί με το δικό μας συνδυασμό, είτε όχι. Βάλαμε κάτω το κοινό καλό, την πρόταση και βγάλαμε τη συνισταμένη. Αυτό έπρεπε να κάνουμε και αυτό έπρεπε να αναζητήσουμε, γιατί τελικά η δημοκρατία δεν είναι υπόθεση ενός, ούτε είναι υπόθεση λόγου, είναι κυρίως πράξη και ευθύνη. Βρήκαμε λοιπόν τους τρόπους να υπερβούμε τις δυσκολίες του εκλογικού νόμου και να προχωρήσουμε βάζοντας τις προτεραιότητες για κάθε χωριό. Δύσκολα ή εύκολα δεν έχει σημασία, αλλά βρήκαμε τον τρόπο. Δεν περιχαρακωθήκαμε πίσω από το εγώ είμαι αντιπολίτευση ή εσύ είσαι συμπολίτευση. Αυτό που κάναμε ήταν αυτό που έπρεπε να κάνουμε. Αντίθετα, στην πορεία κάποιοι έμεναν συνεχώς και πιο έξω από αυτό το τοπίο. Ίσως γιατί η σκέψη τους να είχε κατάληξει στο βάθος του μυαλού τους αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα. Όχι μόνο δεν συνεργάστηκαν, όχι μόνο δεν πρότειναν,
ούτε καν συμμετείχαν τις περισσότερες φορές στα συλλογικά όργανα. Στην πορεία αυτή λοιπόν όλο και περισσότεροι συνδημότες, αιρετοί και οι υπόλοιποι ήρθαν κοντά στο συνδυασμό. Ήρθαν γιατί βρήκαμε τον κοινό τρόπο. Ήρθαν γιατί καταφέραμε να μιλήσουμε και να βρούμε αυτά που μας ενώνουν και όχι αυτά που μας χωρίζουν, και να είστε σίγουροι ότι είναι πολύ περισσότερο. Θα είμαστε και φταίχτες που είχαμε αυτήν την επιλογή, ή να το πάρουμε λίγο διαφορετικά, γιατί όλοι αυτοί οι αιρετοί, οι συνδημότες, όλοι σας δηλαδή, ακολουθήσατε μια πορεία και φταίμε εμείς και δεν έχει ευθύνη αυτός που δεν κατάφερε να πείσει όλους αυτούς τους ανθρώπους να συμπορευτούν μαζί του. Τα το Καίσαρο στο Καίσαρι και τα του Θεού το Θεό. Η αλήθεια λοιπόν είναι ότι η δικιά μας πορεία χαρακτηρίζεται από σύνθεση. Χαρακτηρίζεται από εμπιστοσύνη ανάμεσα στους πολλούς. Ήταν πράξη μας, ήταν επιλογή μας και γι' αυτό σήμερα μας δικαιώνει. Καταφέραμε λοιπόν μέσα από ένα δύσκολο πλαίσιο να φροντίσουμε τις κοινότητές μας στο μέτρο που μπορούσαμε, λαμβάνοντας υπόψη την αρχική κατάσταση του Δήμου μας. Ας μην ξεχνάμε όλοι ότι 11 Μαρτίου του 20 όλα αυτά που σήμερα είναι φωτεινά, που έχουν ζωή, που παράγουν πλούτο για τις επιχειρήσεις και τα νοικοκυριά, έκλεισαν. Και έκλεισαν για ένα τουλάχιστον χρόνο. Το ίδιο λοιπόν έκανε και ο Δήμος. Αντιμετώπισε δυσκολίες, οι οποίες ήταν και πολύ περισσότερες εξαιτίας του γεγονότος ότι ο Δήμος δεν ήταν δυνατός, δεν ήταν επαρκής. Αυτό λοιπόν που καταφέραμε με προτεραιότητα ήταν να κάνουμε ακριβώς αυτό. Να δυναμώσουμε, να οργανώσουμε, να στελεχώσουμε το Δήμο, να μπορούμε να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίζουμε αυτά που σήμερα είναι αυτονόητα, λένε κάποιοι χωρίς μέτρο. Όταν τα σκουπίδια εκεί κάτω ήταν γεμάτα ποντίκια και πίσω από το γήπεδο γινόταν, να μην πω τι γινόταν από μικροφόνου, είναι τώρα αυτονόητα. Δεν ήταν όμως, έγιναν αυτονόητα. Γιατί ξοδέψαμε 2,5 εκατομμύρια ευρώ κόπο, οργάνωση, προτεραιότητα. Καταφέραμε λοιπόν να οργανώσουμε το Δήμο μας. Καταφέραμε να κάνουμε δομικές αλλαγές, επιχειρησιακά, οργανωτικά, διοικητικά και λειτουργικά. Σήμερα δεν τα φοβόμαστε αυτά που πριν από 4 χρόνια ή πριν από 6 ή 7 ή 10 χρόνια ήταν ζητούμενα. Εκτός όμως από αυτό προετοιμάσαμε και το Δήμο μας για την επόμενη μέρα. Γιατί ο Δήμος μας είναι και τα μικρά και τα μεγάλα. Είναι και τα ασήμαντα, είναι και τα σημαντικά. Είναι και τα λίγα, είναι και τα πολλά. Είναι ο δρόμος που περπατάμε τώρα, αλλά και ο δρόμος που θέλουμε να περπατήσουμε ύστερα από λίγα χρόνια. Κάναμε λοιπόν τομές, κάναμε πολλή δουλειά και καταφέραμε, ναι, και χάρη στο γεγονός ότι είχαμε τη δυνατότητα να έχουμε πρόσβαση εκεί που έπρεπε, να φέρουμε στο Δήμο μας χρήματα. Πολλά χρήματα, πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία ήταν ανοιχτά. ΕΣΠΑ, Λίντερ, Αντώνης Τρίτσης, Πράσινο Ταμείο, Ταμείο Ανάκαμψης και όλα τα υπόλοιπα. Τα αξιοποιήσαμε και καταφέραμε να φέρουμε στο Δήμο μας 39 εκατομμύρια ευρώ χρήματα. Τα οποία βεβαίως δεν μεταφράστηκαν σε έργα απευθείας. Γιατί όπως όλοι γνωρίζετε, ένα σπίτι να θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε 1 χρόνο και 1,5. Φανταστείτε μια δημόσια σύμβαση ή ένα δημόσιο έργο. Είναι όμως εκεί γραμμένα στον προϋπολογισμό, στους κωδικούς και σε λίγο θα είναι έτοιμα να αποδοθούν σε εσάς ως έργα. Καταφέραμε λοιπόν να κάνουμε και τα μικρά, καταφέραμε να ασχοληθούμε και με τα μεγάλα. Κάναμε και λάθη. Έγιναν και παραλήψεις, χρειάζονται και βελτιώσεις. Ανθρώπινο, θεμιτό και σε πάρα πολλές φορές ειλικρινές, γιατί αυτό τελικά είναι η ζωή. Είναι ένα σύμπλεγμα δράσης, προσπάθειας, καλών σημείων και λιγότερο καλών. Αυτά για το Δήμο μας. Για ένα Δήμο που σήμερα είναι δυνατός. Πατάει σταθερά.
δεν φοβάται να αντιμετωπίσει την καθημερινότητα όσο και αν χρειάζεται βελτίωση. Δεν φοβάται να λειτουργήσει όσο και αν αυτό ήταν πάρα πολλές φορές επώδυνο. Ας πάμε όμως λίγο παρακάτω. Ας πάμε να δούμε, γιατί αυτό είναι και το νόημα όλης αυτής της κουβέντας που κάνουμε, τι συνέβη σε αυτό το χωριό, όπως και τι συνέβη σε κάθε κοινότητα. Σε ένα χωριό, όπως σας είπα, όπου χτυπάνε τα τουριστικά πνευμόνια του Δήμου μας, χτυπάει η καρδιά, και στο οποίο και η ανάπτυξη και όλη η διαδικασία χρόνο με το χρόνο θα γίνεται καλύτερη. Και θα γίνεται καλύτερη γιατί εκτός από τις φιλότιμες και πολύ καλές προσπάθειες των επιχειρηματιών που στηρίζονται και στηρίζουν τον τουρισμό, έγιναν και πάρα πολλά πράγματα από τη μεριά του Δήμου. Ας τα θυμηθούμε λίγο, γιατί κάποιοι έχουν μικρή, κοντή μνήμη και τα ξεχνούν πολύ γρήγορα. 7 γαλάζιες σημαίες υπάρχουν σήμερα και του χρόνου θα είναι 9. Χρειάστηκαν για αυτά το μικρό αλλά πολύ σημαντικό αυτό βήμα, δουλειά, φάκελος, οργάνωση, και σήμερα κυματίζουν και μας δίνουν ισχυρό πλεονέκτημα. Δεν είναι εύκολη η γαλάζια σημαία. Θέλει προϋποθέσεις, θέλει ποιότητα νερών καλή, θέλει βελτιώσεις στις υποδομές, θέλει προσβάσεις σε άτομα με κινητικά προβλήματα, θέλει αρκετά πράγματα. Προχωρήσαμε για πρώτη φορά και κάναμε πολύ σημαντική δουλειά στη σύσταση Επιτροπής Τουρισμού από επαγγελματίες, ανθρώπους που ασχολούνται με τον τουρισμό, από ανθρώπους που ξέρουν τουρισμό, που τον ζουν από μέσα και οι οποίοι μας καθοδήγησαν στα βήματα αυτά. Αποκτήσαμε δυναμική παρουσία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και κάναμε την περιοχή μας τουριστικό προορισμό τόσο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης όσο και στο brand. Visit Δίων Olympus. Επισκεφτείτε τον τόπο μας, το θεϊκό τόπο. Ξεκινήσαμε δειλά-δειλά και σήμερα είναι πλέον αυτό μια ισχυρή παρακαταθήκη για να πάμε παρακάτω. Δημιουργήσαμε βεβαίως τουριστική σελίδα. Όχι σελίδα του Δήμου, τουριστική σελίδα. Γιατί ήταν η προτροπή πολλών επιχειρηματιών του τουρισμού. Η τουριστική σελίδα είναι το εργαλείο για να ψάξει κάποιος να βρει το ωραίο μέρος μας και να ψάξει κάποιος να βρει αυτά που τον ενδιαφέρουν. Γίνεται συνεχώς καλύτερη και θα είναι ακόμα πιο έτοιμη να προσφέρει την πληροφορία σε λίγο καιρό. Επιστέγασμα αυτών των προσπαθειών ήταν ότι το 2021 κάτω στο Ζάπιο Μέγαρο ο Δήμος μας βραβεύτηκε με τα βραβεία του Tourism Awards. Συγκεκριμένα βραβεύτηκε ως 12μηνος προορισμός με χρυσό βραβείο και χάλκινο βραβείο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Για έναν μικρό Δήμο σαν εμάς είναι μια πολύ μεγάλη κατάκτηση. Μια κατάκτηση που ήρθε από πολλή δουλειά. Ειδικά εδώ, στην κοινότητα των Πόρων. Συναντήσαμε ευήκο αότα και πρόθυμους ανθρώπους για συνεργασία. Μέσα από τον νεοσύστατο οργανισμό μας, τον ΟΠΑΔΟ, τον Οργανισμό Πολιτισμού και Αθλητισμού του Δήμου, αλλά και με τη βοήθεια πολλών συλλόγων, όχι πολλών, συγγνώμη, του συλλόγου που υπάρχει εδώ, και θέλω να τον ευχαριστήσω δημόσια, το Διοικητικό Συμβούλιο, που κάνει πολλή δουλειά και αξίζει να στηριχθεί. Δώσαμε δράσεις, τουριστικές δράσεις, οργανώσαμε θεματικά φεστιβάλ, οργανώσαμε φεστιβάλ γαστρονομίας, οργανώσαμε παραδοσιακά φεστιβάλ και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Η σύμπραξη αυτή του πολιτισμού και του αθλητισμού είναι το σημαντικό εργαλείο για να μπορούμε όλοι να προχωρούμε κάθε φορά ένα βήμα. Από εκεί έρχεται η καλή εικόνα, εκεί ποντάρουμε για να δώσουμε το στίγμα της περιοχής μας. Δώσαμε πάρα πολλές συνεντεύξεις, σε κανάλια και μάλιστα κανάλια πανελλήνιας εμβέλειας, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, σε ραδιόφωνα κτλ. Και μην νομίζετε ότι τις δώσαμε επειδή είδαν έναν χοντρό κεφαλακρό, για να αστιολογήσω λίγο, έτσι. Τις δώσαμε γιατί για να γίνουν αυτά χρειάζονται δουλειά. Χρειάζεται υποστηρικτική δουλειά, πρέπει να φτάσεις σε εκείνα τα μέσα για να μπορέσουν αυτά να προβάλλουν το μήνυμα που θέλεις. Είμαι σίγουρος
ότι έδρασε στην περιοχή μας πολλαπλασιαστικά, έδρασε στην περιοχή μας φέρνοντας αξία, και τα επόμενα χρόνια να είστε σίγουροι ότι αυτό θα φανεί ακόμα περισσότερο. Φέτος είναι μια καλή χρονιά. Είναι μια χρονιά όπου τουλάχιστον η επισκεψιμότητα και η διαμονή βρίσκεται σε πρωτοφανή επίπεδα. Την μεγάλη δουλειά για αυτό την έκαναν οι επιχειρήσεις. Όλα αυτά που βλέπουμε εδώ, τα οποία είναι μια εξαιρετική εικόνα για τον επισκέπτη μας, η καλή κατάσταση στη θάλασσα της παραλίας, οι καλές υπηρεσίες, η καλή φροντίδα που φέρουμε στον τόπο μας. Την έκανε όμως και σε κάποιο βαθμό και η δουλειά που γίνεται στο Δήμο. Και το γεγονός ότι εμείς ξέρουμε ότι το πλεονέκτημά μας που αφορά την οδική πρόσβαση, τις καλές αρτηρίες, το γεγονός ότι στο COVID είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε στοχευμένη τουριστική προβολή σε περιφέρειες της Ελλάδος, Αττική, Θεσσαλία κτλ. Μας έφερε αναγνωρισιμότητα. Πιστέψτε με, έγινε πολύ σοβαρή δουλειά στον τομέα αυτό. Φίλες και φίλοι, κάθε μία κοινότητα του Δήμου χρειάζεται την υποστήριξη, χρειάζεται την βελτίωση των υποδομών και χρειάζεται βοήθεια για να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που ούτως ή άλλως υπάρχουν και είναι πολλά. Όταν πριν από 3 θητείες από σήμερα συνενωθήκαμε όλοι μαζί, από το βορρά μέχρι το νότο, αυτό για όλους μας ήταν μια κατάσταση καινούρια που μας έφερε σε πολλές δυσκολίες. Δυσκολίες που είχαν να κάνουν με τον τρόπο που ο Δήμος έπρεπε να αντιμετωπίσει όλη αυτή τη μεγάλη περιοχή. Σήμερα, που σας είπα όπως και πριν, ο Δήμος μας είναι πιο δυνατός, εκτός από γενικολογίες αόριστα να ανεβαίνουμε στο μικρόφωνο και να λέμε σε όλους όλα ό,τι θέλει ο καθένας να ακούσει, να τατάζουμε τα πάντα, χωρίς βέβαια να λέμε πως θα γίνουν αυτά, εμείς προτείνουμε σε κάθε κοινότητα στοχευμένα πράγματα στο μέτρο που μπορούμε και κυρίως χωρίς να βγούμε ανακόλουθοι στο τέλος της επόμενης θητείας, όπως και σε αυτήν κάναμε το ίδιο. Για να δούμε λοιπόν 2-3 πράγματα που περπάτησαν και τι έχουμε στο νότο εδώ και πέρα. Από το Πράσινο Ταμείο πήραμε 113.000 ευρώ. Έγινε ο διαγωνισμός, υπάρχει ανάδοχος, λέγεται η εταιρεία Παρκοτεχνική, και εντός των ημερών θα ξεκινήσει η ανάπλαση του κεντρικού κόμβου κατεβαίνοντας από τη γέφυρα, όπου θα δημιουργηθεί ένα πάρκο αναψυχής, όμορφο, που θα δώσει στην είσοδο των πόρων μια πολύ καλή εικόνα σε σχέση με αυτή που υπάρχει σήμερα. Όπως σας είπα, κερδίσαμε το στοίχημα της αποκομιδής. Καινούρια, ολοκαίνουργια, με ζελατίνες αυτοκίνητα περνούν κάθε μέρα από εδώ. Μάλιστα δεν περνούν μέρα, περνούν νύχτα μέρα, είναι το σωστό, γιατί περνούν και νύχτα και μέρα, ώστε να υποστηρίζουμε όλη αυτή την προσπάθεια των ανθρώπων αυτών. 17 οχήματα απέκτησε ο Δήμος, 9 ολοκαίνουργια απορριμματοφόρα. Όλα είναι εδώ, επιχειρούν στο πιο δύσκολο κομμάτι του Δήμου μας. Την προηγούμενη Τρίτη υπέγραψα τη σύμβαση για το πρόγραμμα οδικής ασφάλειας. Ένα μεγάλο πρόγραμμα 2.100.000 ευρώ, από τα οποία 290.000 ευρώ είναι για την κοινότητα των Νέων Πόρων. Θα ανακατασκευαστούν πολλοί δρόμοι και θα αλλάξει όψη ο οικισμός. Παρόλο που εδώ, και αυτό πρέπει να το πω, γιατί κάποιος μου το είπε και πολύ σωστά, μη μας κάνεις, λέει, το πλεονέκτημα, μειονέκτημα. Οι δρόμοι στους Πόρους, παιδιά, είναι τριπλάσια από τους δρόμους στα άλλα χωριά. Άρα ό,τι εδώ είναι 1 χιλιόμετρο, στα άλλα χωριά είναι 3 χιλιόμετρα, αυτό θέλω να το γνωρίζετε. Λοιπόν, η εταιρεία είναι ο Κερίδης, γιατί εδώ θα λέμε όνομα και επίθετο. Η σύμβαση υπογράφτηκε, θα ξεκινήσει από τη Λεπτοκαριά και μετά θα έρθει εδώ. 290.000 ευρώ. Χρόνιο και πάγιο αίτημα είναι η κατασκευή του δρόμου μεταξύ του παλιού Παντελεήμονα και των παλιών Πόρων. Ο παλιός Παντελεήμονας σήμερα είναι το ισχυρότερο κομμάτι όσον αφορά τον τουρισμό αυτής της μορφής.
και αν θέλετε είναι και ένα κομμάτι στο οποίο επισκέπτονται πολλοί και ταυτόχρονα φέρει και τα όρια του. Οι παλιοί πόροι είναι το επόμενο στίχημα, είναι η επόμενη πρόκληση. Η στόχευσή μας λοιπόν ήταν σαφής, να ενώσουμε δύο από τους ωραιότερους παλιούς οικισμούς. Τι κάναμε λοιπόν? Εδώ έχει λάθος το νούμερο, θα σας πω εγώ ποιο είναι το σωστό. Τι κάναμε λοιπόν? Πήγαμε στην Περιφερειακή Ενότητα Πιερίας. Η Περιφερειακή Ενότητα Πιερίας και προσωπικά η κυρία Μαυρίδου μας έδωσε 440.000 ευρώ για να κάνουμε το δρόμο από τους παλιούς πόρους μέχρι τον παλιό Παντελεήμονα. Είμαστε στο στάδιο της προγραμματικής σύμβασης, θα υπογράψουμε την προγραμματική σύμβαση και μέσα στο 2024 ο δρόμος αυτός θα ενώσει δύο εξαιρετικούς χειμερινούς και όχι μόνο προορισμούς. Μεγάλο έργο που δίνει τη δυνατότητα να μας φέρει επιπλέον κόσμο στην περιοχή μας. Δεν είναι ένα 440, είναι 440. Το 2024 υπογράφει την προγραμματική σύμβαση τώρα. Αυτή τη στιγμή το είπα. Μόλις το είπα. Τι αδεσμεύω, θα σπάσει το μικρόφωνο. Θα σπάσει το μικρόφωνο. Πήραμε 360.000 ευρώ από το Αντώνη Στρίτσες. Είναι χρήματα τα οποία βρίσκονται στη ΔΕΙΑΔΟΛ. Μετά τον παλιό Παντελεήμονα και την αποχέτευση του Πλαταμόνα, η αποχέτευση του Πλαταμόνα, οι ιδιωτικές συνδέσεις σχεδόν τέλειωσαν. Ο αγωγός από τον παλιό Παντελεήμονα στο βιολογικό κατεβαίνει. Θα γίνει το εσωτερικό δίκτυο ίδρυυσης στην επέκταση του οικισμού. 360.000 ευρώ, Αντώνης Στρίτσης. Στάδιο δημοπράτησης. Όλοι λένε γιατί δεν έγιναν τα έργα αυτά. Η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή, παιδιά. Γιατί δεν άρχισαν ποτέ ως τώρα. Ας τα βρίσκαμε αρχινημένα να τα τελειώσουμε. Για να γίνουν τα έργα πρέπει κάποτε να αρχίσουν. Και για να αρχίσουν χρειάζονται 4 πράγματα στη σειρά. Πρώτα η πολιτική βούληση. Δεύτερον η μελέτη. Τρίτον η ορίμαση. Και τέταρτον η χρηματοδότηση. Από αυτά τα 4 λοιπόν έγιναν τώρα. Ένα δημόσιο έργο στην Ελλάδα χρειάζεται 2 με 3 χρόνια για να ολοκληρωθεί από τη στιγμή της σύλληψης. Οι πιο παλιοί αυτοδιοικητικοί εδώ πέρα, να είστε σίγουροι ότι συμφωνούν με αυτό που λέω. Αυτά που σας λέω δεν είναι νούμερα που θα έρθουν, είναι νούμερα που είναι στους κωδικούς μας και σας λέω και σε ποιο στάδιο βρίσκεται το καθένα. Κάναμε 2 κυκλικούς κόμβους, εδώ, μικρό εργάκι, αλλά απαραίτητο. Και για λόγους ασφάλειας και για λόγους καλοπισμού και ευπρεπισμού. Έτσι ήταν η περιοχή και έτσι είναι με τους κόμβους. Ανακατασκευάσαμε το γήπεδο του μπάσκετ, το οποίο βρισκόταν σε κακή κατάσταση εδώ και πολλά χρόνια. Το βάλαμε φωτισμό, είναι σήμερα ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος άθλησης για τους νέους που βρίσκονται εδώ. Έχουμε ένα πρόβλημα, μας σπάζουν τις μπασκέτες συνέχεια. Θα το διορθώσουμε όμως, και αυτό Σοφία πρέπει να το διορθώσουμε αυτό το πρόβλημα και θα το κάνουμε. 40.000 ευρώ θα γίνουν κάποιες μικρές ασφαλτοστρώσεις τώρα, μέχρι τις εκλογές στην κοινότητα. Είναι από ίδιους πόρους, είναι μέρος ενός τεχνικού προγράμματος 211.000 ευρώ που έχουμε για την ενότητα του Ανατολικού Ολύμπου. Δημιουργήσαμε νέα συντριβάνια. Ανακατασκευάσαμε, είναι το σωστό, τα νέα συντριβάνια. Έτσι ήταν, έτσι είναι. Και μάλιστα με την πάρα πολύ ωραίο αυτό το πόσιμο που έκανε ο Σύλλογος και τον ευχαριστούμε. Είναι χώρος έλξης για πάρα πολύ κόσμο όπου φωτογραφίζονται και περνάνε τις διακοπές τους μέσα σε αναμνήσεις. Αλλάξαμε τα φωτιστικά της πλατείας, το νούμερο 38. Μα θα μου πεις, αυτονόητο δεν είναι? Σωστά. Αυτονόητο είναι τώρα που έγινε, ως τώρα ήταν ζητούμενο. Όλα αυτά, μικρά ή μεγάλα, είναι κόστη. Κόστη τα οποία καλείται να πληρώσει ο Δήμος εφόσον μπορεί ή να βρούμε χρηματοδοτικό εργαλείο εφόσον δεν μπορεί. Όλα αυτά που σας λέω, τα μικρά έργα, έγιναν με ίδιους πόρους. Φροντίσαμε το πράσινο φέτος στην κοινότητα καλύτερα από κάθε φορά. Μια μικρή παρατήρηση. Ο Δήμος μας έχει 1.700 στρέμματα κοινόχρηστους χώρους, πράσινα. Αν λοιπόν υποτεθεί ότι αυτά πρέπει να τα περιποιηθούμε 6-7 φορές το χρόνο, είναι περίπου 10.000 στρέμματα. Εσείς αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει να περιποιήσει όλο αυτό το πράσινο. Όταν ξεκινήσαμε λοιπόν το 19, η πίστοση ήταν μηδενική. Τα παλεύαμε αυτά μόνο με ίδιες δυνάμεις.
Από το 19 λοιπόν μέχρι τώρα, το 20, το 21, το 22, το 23, κάνουμε σταδιακά βήματα. Φέτος δαπανίσαμε για το πράσινο 110.000 ευρώ. Πρέπει να φτάσουμε περίπου στους 300.000 ευρώ για να μην φοβόμαστε το πράσινο. Παρ' όλα αυτά έγιναν πολλά και σημαντικά βήματα. Προσπάθησα στα πλαίσια τα στενά, τα χρονικά, να σας απαριθμίσω μικρά ή μεγάλα θέματα τα οποία τροχιοδρομήθηκαν. Άλλα έγιναν, άλλα γίνονται, άλλα πρόκειται να ξεκινήσουν. Όχι θα γίνουν. Ό,τι σας προανέφερα έως τώρα έχει εξασφαλισμένη τη χρηματοδότηση. Άρα είναι έργο που βρίσκεται μπροστά μας. Και επειδή εγώ θέλω πάντα να αναφέρω και να είμαι δίκαιος, θα σας πω ότι και εμείς βρήκαμε κάποια έργα με εξασφαλισμένη τη χρηματοδότηση. Οι κυματοθράφτες του Πλαταμόνα είναι έργο το οποίο έκανε η προηγούμενη, όχι μόνο η προηγούμενη εξασφάλισε η Δημοτική Αρχή, ο Κώστας του Δημόπουλος τα χρήματα, οι μελέτες υπήρχαν και προηγούμενα. Το σεβαστήκαμε, το παραλάβαμε και προσπαθούμε να το τελειώσουμε για να δείτε πώς πάει ένα δημόσιο έργο στην Ελλάδα. Το καλό που βρίσκεις, το παίρνεις, πατάς και πας ένα βήμα παραπέρα. Το λιγότερο καλό το διορθώνεις και το βελτιώνεις. Είναι αγνωμοσύνη να μην αναγνωρίζουμε πάντα την προσπάθεια που κατέβαλαν όλοι όσοι πέρασαν από αυτό εδώ το βήμα. Φίλες και φίλοι, εκείνο που ενδιαφέρει περισσότερο βαδίζοντας προς τις εκλογές, βαδίζοντας προς το επόμενο 15ήμερο, δεν είναι μόνο το τι καταφέραμε να κάνουμε. Είναι και το τι πρέπει να κάνουμε. Ποιες είναι οι προτεραιότητες. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να γίνουν μόνο αυτά. Τι σε κάθε κοινότητα πρέπει να ζυγίσουμε και να το βάλουμε ως βηματισμό πρώτο, γιατί αυτό τελικά είναι η αλήθεια. Αλήθεια δεν είναι να έρθουμε και να πούμε στον καθένα ό,τι θέλει να ακούσει. Αλήθεια είναι να πούμε στον καθένα ότι μπορούμε, ότι έχουμε την δυνατότητα να το κάνουμε. Άρα εμείς, τουλάχιστον η δικιά μας παράταξη, εκτός από γενικές και αόριστες υποσχέσεις, είμαστε εδώ για να μιλήσουμε με συγκεκριμένο τρόπο. Και αυτά που θα σας πούμε από εδώ και πέρα θα είναι όχι μόνο προτεραιότητες, αλλά είστε σίγουροι και έργα που θα υλοποιηθούν την επόμενη τετραετία. Είναι σε όλους σας γνωστό το πρόβλημα της ίδρευσης στους καλοκαιρινούς μήνες. Οι υποδομές ίδρευσης στην κοινότητα των Πόρων έγιναν για να εξυπηρετήσουν συγκεκριμένη επισκεψιμότητα, συγκεκριμένο πληθυσμό. Ευτυχώς, όχι δυστυχώς, ευτυχώς ο αριθμός αυτός πολλαπλασιάστηκε. Οι επισκέπτες μας είναι πάρα πολλοί και πλέον οι υποδομές δεν αρκούν. Είμαστε λοιπόν εδώ και θα το κάνουμε ως πρώτη προτεραιότητα για να συντάξουμε καταρχήν μια καινούρια μελέτη ίδρευσης, να δούμε πώς θα αλλάχθουν οι παροχές ώστε να λυθεί το πρόβλημα της ίδρευσης στους καλοκαιρινούς μήνες και κυρίως τις ώρες αιχμής, δηλαδή 7 το απόγευμα με 10 το βράδυ. Είναι δέσμευση και θα το κάνουμε ως πρώτο βήμα, πρώτο Θεός να έρθουν καλά τα πράγματα. Είναι η ώρα να παρέμβουμε στο περιαστικό άλσος, στο δάσος, στο δασάκι που βρίσκεται εδώ από πάνω. Αυτός ο πνεύμονας μπορεί να γίνει πόλος έλξης. Πρέπει να καθαριστεί, πρέπει να βρούμε ένα πρόγραμμα αστικής ανάπλασης, πρέπει να συνεννοηθούμε με το δασαρχείο. Δυστυχώς τους ζητήσαμε τη μελέτη, δεν μας την παρέδωσαν, θα την κάνουμε μόνοι μας από εδώ και πέρα, ώστε να... Τους ζητήσαμε τη μελέτη, δεν μας την παρέδωσαν εδώ και ένα 8 ίσως και περισσότερο, θα την κάνουμε μόνοι μας από εδώ και πέρα, θα πάμε έξω σε ιδιότητα να το κάνουμε και θα παρέμβουμε στο περιαστικό άλσος. Πρέπει αυτή η ζούγκλα εδώ από πάνω να φύγει και να γίνει χώρος περιπάτου, αναψυχής και έλξης. Χρειαζόμαστε επιπλέον ασφαλτοστρώσεις. Σας είπα με ποιον τρόπο θα γίνουν. Χρειαζόμαστε σύνταξη μελέτης για τα όμβρια ύδατα. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση όταν κατάλαβα ότι πολλά από τα φρεάτια που βλέπουμε εδώ είναι μόνο η Σκάρα. Μόνο η Σκάρα. Πού πάνε παιδιά, λέω, αυτά τα νερά? Κάτω, μου λέει, στην άμμο. Αυτό το πράγμα, παιδιά, δεν είναι κατάσταση που πρέπει να είναι ανοιχτή και αποδεκτή. Ο οικισμός αυτός κινδυνεύει από βροχές, κινδυνεύει από ακραία φαινόμενα τα οποία είναι μπροστά μας, κινδυνεύει και είναι
απαραίτητο, επιτακτικό να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Όμως αυτό δεν αντιμετωπίζεται με επιπλέον τρύπες. Δεν σκάβουμε, βάζουμε ένα φρεάτιο και λέμε ότι κάναμε όμβρια. Θέλουμε μελέτη, θέλουμε να δούμε πού μπορούμε να οδηγήσουμε τοπογραφικά και υψομετρικά τα όμβρια, ώστε να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε θα είναι να συντάξουμε τη μελέτη, γιατί αν δεν έχεις τη μελέτη παραμάσχαλα, χρήματα δεν μπορείς να βρεις. Χρειάζεται ένα μικρό τεχνικό απάνω στον δρόμο. Στον δρόμο Γουγκούσου, εκεί πέρα, κανένα 300 μέτρα για να έχει πρόσβαση ο κόσμος. Μικρό είναι, δεν είναι μεγάλο έργο. Κανένα 30.000. Πρέπει να γίνει, ήδη το αργήσαμε. Χρειάζεται μία παρέμβαση στην είσοδο των πόρων. Εδώ, κατεβαίνοντας από το σιδηροδρομικό σταθμό, στη θέση Βαρικό, έχουμε πρόβλημα εκεί. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα γιατί κάποιοι τα κανάλια τα θεώρησαν ιδιοκτησίες τους. Θα τα ξανανοίξουμε, να είστε σίγουροι. Και θα τα ξανανοίξουμε και θα στείλουμε τα νερά εκεί που πρέπει. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Χρειάζεται ένας κόμβος μπροστά από το σχολείο. Σε αυτούς τους δύο πρέπει να προσθεθεί ένας τρίτος. Ώστε τα παιδιά με ασφάλεια να βγαίνουν από το σχολείο, γιατί οι δρόμοι είναι μεγάλοι και οι ταχύτητες που αναπτύσσονται είναι επίσης μεγάλες. Εύκολο έργο. Θα γίνει άμεσα, όπως έγιναν και αυτοί οι δύο. Χρειάζεται να επισκευάσουμε τον δρόμο προς τους παλιούς πόρους. Δεν είναι σε καλή κατάσταση. Είναι απαραίτητο να μπορεί ο κόσμος άνετα να ανεβαίνει απάνω. Όπως λοιπόν βρήκαμε τη χρηματοδότηση για τον δρόμο Παλιό Παντελεήμονα, παλιούς πόρους, είναι η σειρά να βρούμε και τη χρηματοδότηση για τον δρόμο προς τους παλιούς πόρους. Και βεβαίως χρειάζεται ένα πρόγραμμα αστικής ανάπλασης στον παλιό οικισμό. Είμαι σίγουρος ότι οι παλιοί πόροι θα είναι το επόμενο στίχημα. Θυμηθείτε αυτή την κουβέντα. Χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Εδώ και χρόνια έπρεπε να είχε γίνει, αλλά είπαμε δεν μπορούμε να πούμε τα πάντα σε όλους. Δεν μπορούμε να κάνουμε τα πάντα σήμερα. Το ξεκινήσαμε και σας λέω ότι τώρα χειμωνιάτικα θα το τελειώσουμε. Είναι ώρα να φέρουμε ξανά το νερό από τις πηγές που είναι και πολύ και καλό στα διελιστήριά μας. Η κατολίσθηση που έγινε επάνω ήδη διορθώθηκε, πήγαν τα μηχανήματα. Τώρα που η ΔΕΙΑ έφυγε από τη φούρια την καλοκαιρινή, μέσα στον Οκτώβριο, μέσα στον Νοέμβριο θα κάνουμε ένα αέριο δίκτυο για να μην έχουμε ξανά τον κίνδυνο της κατολίσθησης, για να πάρουμε το νερό από τις πηγές. Έργο σημαντικό, χωρίς να είναι πολύ μεγάλο. Έπρεπε όμως πρώτα να στείλουμε τα μηχανήματα, να δούμε τι έγινε εκεί πάνω και πιστέψτε με ότι έγινε πολύ μεγάλη κατολίσθηση. Χρειάζεται να προσέξουμε λίγο την εικόνα του οικισμού περισσότερο. Πεζοδρόμια, πλάκες, πλατείες, όλα αυτά θέλουν να ομορφύνουν. Πρέπει να ομορφύνουν. Θα δούμε αν αυτό μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε μόνοι μας με μία μελετούλα ή να δούμε αν μπορούμε να βρούμε χρηματοδότηση από το Πράσινο Ταμείο. Δεν είναι η εικόνα όπως πρέπει, ιδιαίτερα για τους μήνες του καλοκαιρινούς όπου τόσος πολλής κόσμος έρχεται εδώ. Και βεβαίως πρέπει να βελτιώσουμε, και εδώ είμαστε σίγουροι ότι συμφωνούμε όλοι, τη διαχείριση των αδεσπότων. Είναι ένα σημείο στο οποίο δυστυχώς έχουμε πολλά περιθώρια ακόμη. Το οποίο δυστυχώς είναι δύσκολο. Είναι ένας νόμος περίεργος, δεν είναι τώρα εδώ του παρόντος να τον αναλύσουμε, αλλά έχουμε προβλήματα. Δύο καταφύγια, το ένα έγινε, το άλλο γίνεται, θα δώσουν μία μικρή ανάσα. Νιώθουμε ότι σε αυτό το σημείο πρέπει να κάνουμε άλματα, όχι βήματα, άλματα. Όλα αυτά, επειδή καθένας από εμάς είναι δύσκολο να τα συγκρατήσει όταν καθόμαστε απέναντι, εμείς τα παρουσιάζουμε απέναντί σας. Βρίσκονται στην ιστοσελίδα μας, στο geroliolios.gr, ψηφιακά, αποτυπωμένα και θεματικά και ανακοινότητα. Είναι ένα πρόγραμμα που επιμεληθήκαμε με τους συνεργάτες μου για πολύ καιρό, σε κάθε κοινότητα. Το κάναμε λοιπόν εκεί, να το έχετε μπροστά σας, να το βλέπετε, να κάνετε τα σχόλιά σας και την κριτική σας, να μπορούμε και εμείς να γινόμαστε καλύτεροι από την κριτική σας, και ναι, όταν σκέφτονται περισσότεροι, σκέφτονται καλύτερα. Βρίσκονται λοιπόν εκεί όπως βρίσκονται και ψηφιακά, και ο καθένας μπορεί να το σκανάρει, να σκανάρει το QR code και να το πάρει στο κινητό του τηλέφωνο.
Φίλες και φίλοι, έχουμε κάτι λιγότερο από 20 μέρες μπροστά μας μέχρι να οδηγηθούμε στις κάλπες. Επιλέξαμε να πορευτούμε σε αυτή την προεκλογική εκστρατεία προβάλλοντας δύο πράγματα. Θετικό λόγο και πρόταση. Δεν κατηγόρησα ποτέ κανέναν και δεν θα το κάνω πολύ περισσότερο 20 μέρες πριν από τις εκλογές. Γιατί νιώθω ότι αυτές οι κοκορομαχίες ή οι ανούσιες εντάσεις ή οι κουβέντες, οι άτσαλες, το μόνο που κάνουν είναι να δημιουργούν προβληματισμό παρά να λύνουν θέματα. Το ίδιο θα κάνω και από εδώ και πέρα. Θα κάνω όμως μία επισήμανση. Αυτό που εγώ σας προανέφερα σήμερα, έστω και αν είναι λίγο βαρετό και προσπαθώ να είμαι σύντομος γιατί είναι δύσκολο να κρατάς τον κόσμο όρθιο για να ακούσει αυτά τα πράγματα και σε κάθε κοινότητα ξέρετε ότι λέω πράγματα στοχευμένα, είναι επιλογή, είναι πρόταση κοστολογημένη, είναι πρόταση που λέμε από πού θα ψάξουμε να τη βρούμε και με τι χρονικό ορίζοντα. Εγώ θέλω λοιπόν να ψάξετε και να βρείτε αντίστοιχα 19 μέρες πριν τις εκλογές μία άλλη πρόταση. Μία αντίστοιχη πρόταση, καλή ή κακή, θα το κρίνετε εσείς, αλλά να ψάξετε να τη βρείτε. Γιατί αυτό δεν είναι αποτέλεσμα ενός μηνός, είναι αποτέλεσμα χρόνων, εμπειρίας, γνώσης, προσπάθειας και κυρίως σύνθεσης απόψεων. Είμαι πεπισμένος ότι ο όρος σύνθεση είναι ο καταλληλότερος για να περιγράψει τη συλλογική προσπάθεια πάρα πολλών. Εμείς λέμε πώς θα λυθούν τα θέματα. Λέμε ποια μπορούμε να λύσουμε. Λέμε πού θα βρούμε τα χρήματα. Λέμε όμως ότι για να γίνουν όλα αυτά χρειάζονται συνεργάτες. Χρειάζονται συνδημότες που έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Δεν μπήκαν για να κλείσουν το ψηφοδέλτιο, μπήκαν γιατί ο καθένας έχει δεξιότητες, επάρκειες, γνώσεις και όρεξη. Μεγάλη διαφορά και πιστέψτε μου. Αυτό λοιπόν που θέλω είναι τώρα που επιτέλους ήρθα μπροστά σας από τη μια και την άλλη μεριά οι άνθρωποι και τα επιτελεία τους, τα στελέχη και τα επιτελεία των υποψηφίων δημάρχων, να κάτσετε και να αντιπαραβάλλετε. Έναν προς έναν, μία προς μία. Να κάτσετε και να δείτε ποιοι νομίζετε ότι έχουν την επάρκεια να οδηγήσουν το Δήμο, ένα ή δύο βήματα πιο μπροστά. Τι έχει καταφέρει ο καθένας από αυτούς, με τι ασχολείται και πώς πορεύτηκε στην προσωπική του ζωή, στην επιχείρησή του, στη δραστηριότητά του, ώστε αυτό να αποτελέσει το εχέγγυο για το ότι μπορεί να μεταφέρει τη γνώση του μέσα στο Δήμο. Δούλεψα και στις τρεις ενότητες του Δήμου. Δούλεψα στον Ανατολικό Όλυμπο 14 χρόνια ως εκπαιδευτικός και καθηγητής στο δημόσιο σχολείο, στο Λύκειο της Λιπτοκαριάς. Δούλεψα 14 χρόνια στο Λύκειο της Κονταριώτισσας και κατάγομαι από το Λιτόχωρο. Με ξέρουν πολλοί, με ξέρουν όμως κυρίως οι νέοι άνθρωποι και είμαι πάρα πολύ συγκινημένος κάθε φορά που τους βλέπω απέναντί μου, γιατί μου δόθηκε η δυνατότητα να συνεργαστώ μέσα στις σχολικές αίθουσες. Εκεί όπου ξέρετε ο καθένας μας βγάζει τον ειλικρινή του εαυτό, μαθητές και δάσκαλοι. Είμαι περήφανος για το ότι τόσοι πολλοί νέοι άνθρωποι σήμερα συμμετέχουν στα ψηφοδέλτια μας. Θέλω από καρδιάς να σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό και ποια είναι η γενιά που θα ακολουθήσετε ώστε ο Δήμος να περπατήσει. Αυτό λοιπόν είναι το διακύβευμα των εκλογών. Ποιο θεωρείτε καταλληλότερο ως δήμαρχο για να οδηγήσει το Δήμο και ποια ομάδα από τις δυο πρέπει να εμπιστευτείτε ώστε να κάνετε πράξη αυτά τα οποία σας λένε. Είναι η ώρα να πάμε το Δήμο μας παραπέρα. Είναι η ώρα να οραματιστούμε εκτός από το να διαχειριστούμε. Είναι η ώρα να αξιοποιήσουμε το περιβάλλον και να κάνουμε κάτι μεγάλο και εμβληματικό για τον τόπο μας. Και το μεγάλο και εμβληματικό για τον τόπο μας σίγουρα αφορά τον κόσμο τον οποίο θέλουμε να επισκεφθεί τον τόπο μας και να μπορέσουμε να του δώσουμε επιπλέον διάρκεια. Να φύγουμε από τη λογική του πενταμήνου, να πάμε στη λογική ότι ο τόπος μας είναι ετήσιος προορισμός. Είμαστε
με σταθερά βήματα προσανατολισμένοι προς αυτό το σημείο. Και είμαστε βέβαιοι ότι θα τα καταφέρουμε. Κλείνοντας, μόνος του δεν μπορεί να καταφέρει κανένας τίποτα. Το εγώ είναι πολύ μικρή λέξη για να πει σήμερα σε όλους εσάς ότι φτάνει αυτό και μόνο. Εμείς προβάλλουμε το εμείς. Προβάλλουμε τη συνεργασία, προβάλλουμε τη σύνθεση των απόψεων και τους άξιους και ικανούς ανθρώπους από όπου κι αν προέρχονται. Δώσαμε εξετάσεις γι' αυτό και το πετύχαμε. Αυτό λοιπόν που θέλω είναι να σας παρουσιάσω αυτήν ακριβώς την ομάδα. Την φοβερή ομάδα των ανθρώπων που στελεχώνουν τη σύνθεση. Σε κάθε κοινότητα, στο σύνολο του Δήμου. Αυτούς που αύριο μεθαύριο θα αποτελέσουν το τοπικό συμβούλιο, το κύτταρο της πρώτης πηγής, το κύτταρο της πρώτης εισήγησης, μέχρι και αυτούς που θα στελεχώσουν το Δημοτικό Συμβούλιο και θα αναλάβουν τις θέσεις ευθύνης. Θέλω να τους δώσετε τη δύναμη και την εμπιστοσύνη τους. Το αξίζουν, πιστέψτε με. Λοιπόν, πάμε. Υποψήφιοι τοπικοί σύμβουλοι. Στην κοινότητα των νέων πόρων, 8 άξιοι συνδημότες μας, ένας και ένας. Από τους 8 ψηφίζουμε 2. Με τη σειρά, ο Γρηγόρης ο Γρέκας, έμπειρος. Κατσαλή η Μαρία. Γεια σου Μαρία. Ο Γιώργος ο Λυκομάνος. Σταυρούλα η Μαϊνάρα. Ο Σάκης ο Μανόλας. Με το Σάκη έχουμε και ίδια κιλά. Πρόεδρος η Μαρία η Κουζιώτα. Φρόσο η Παπαμιχαήλ. Ο Βαλάντης ο Τσιφλής. Μια ομάδα ανθρώπων που αξίζει κανείς να εμπιστευτεί. Είμαι σίγουρος ότι το χωριό αυτό, με αυτό το τοπικό, θα πάει πολλά βήματα μπροστά. Πάμε. Δημοτικοί, υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι. 63 από όλες τις κοινότητες του Δήμου. Εγώ θα λέω από πού είναι ο καθένας. Όσο και αν κάποιοι το ξεχνούν. Θα λέω. Γιατί θέλω δύο πράγματα να καταλάβετε. Ότι αυτός ο εκλογικός νόμος θεωρεί ότι ο δημοτικός σύμβουλος, ο υποψήφιος είναι του Δήμου, αλλά ταυτόχρονα προέρχεται και από μία ενότητα και από ένα χωριό. Ξεκινάμε λοιπόν αλφαβητικά. Ο Βασίλης ο Αγάκος, ο δικός σας. Ο Βασίλης ο Προχαρίδης από τον Πραταμόνα. Η Γαβριηλίδου Παύλα Ελευθερία Τζουρτζίνα από τον Λιτόχωρο. Ο Στέργιος ο Γαλάνης από τον Πραταμόνα. Μαθηματικός συνάδελφος. Γιάννη η Βίκη από την Πρωτού. Για όσους δεν μπορούν και δεν είναι πάντα εύκολο να παρευρίσκονται, εμείς σας δείχνουμε των ανθρώπων αυτών τη φωτογραφία για να έχετε εικόνα. Σας λέμε την ιδιότητά του, από πού προέρχεται, με τι ασχολείται, ώστε να τους έχετε στο μυαλό σας. Η Κρυμούλα η Μαρία από την Κονταριώτισσα. Ο Βασίλης ο Γουλάτας από την Καρίτσα. Ο Κώστας ο Γρεβενίτης από την Λεπτοκαριά. Η Ολυμπία η Δαδούλη από το Λιτόχωρο.
Βαγγελίτσα Ιδέδογλου από το Λιτόχωρο. Η Χριστίνα Δημητρίου από την Άγιο Σπυρίδωνα. Ο Βασίλης ο Διαμαντόπουλος από το Λιτόχωρο. Η Κατερίνα Ιδουλτσίνου από το Λιτόχωρο. Τάνια Ιζαβαντία από το Δίον. Κατερίνα Ιζαμπιόγλου από τη Νέα Έφεσο. Η Έλλη Ζαρογιάννη Παύλα Τζικακόλια από την Καρίτσα. Η Σοφία Ιζουρζούρα από το Λιτόχωρο. Ο Γιάννης Οσδάνης από τη Λεπτοκαριά. Ο Θανάης ο Καλατζής από την Βροντού. Ο Γιώργος ο Κατζούρης από το Λιτόχωρο. Ο Γιώργος ο Καραλής από τη Λεπτοκαριά. Η Σύση Καρανάτσιου από το Δίον. Ο Δημήτρης ο Καρανίκας από τη Νέα Έφεσο. Γεια σου Δημήτρη. Ο Νίκος ο Καρκαφύρης από τη Σκοτίνα. Κατσαμάκα η Ουρανία από το Λιτόχωρο. Σταματία η Κατσαρού από τη Λεπτοκαριά, συνάδελφος. Ο Τάκης ο Κουρινιώτης από τη Βροντού. Η Ματίνα η Κωτίνη από τη Λεπτοκαριά. Η Κική Κουλιανοπούλου από την Κονταριώτισσα. Ο Κώστας ο Κουριάκης από το Λιτόχωρο. Ο Μιχάλης ο Κρεμέτης από το Δίον. Ο Νίκος ο Λαπάτσης από τη Νέα Έφεσο. Ο Χάρης ο Λαφατζής από το Δίον. Ο Γρηγόρης ο Λέφας από τον Άγιο, ξέρετε, χρόνια εδώ. Ο Αποστόλης ο Λιάπης από το Κάστρο, από το Νέο Παντελεήμονα. Ο Γιώργος ο Μανίκας από το Λιτόχωρο. Ο δικός σας ο Νιώνιος ο Μιχόπουλος. Ο Χρήστος ο Πατζικώστας από το Δίον. Χριστό. Ο Τάσος ο Μπογιατζής από την Κονταριώτισσα. Βίκη Μπουζιώτα, συνάδελφος, μαθήτρια. Από εδώ. Ο Δημήτρης ο Μιλονέρος από τη Λεπτοκαριά. Ο Γιάννης ο Μιλονέρος από τη Λεπτοκαριά. Γεια σου Γιάννη. Ο Αποστόλης ο Ντινάκης, συνάδελφος πληροφορικός από το Λιτόχωρο. Ο Κώστας ο Παπαγιαννόπουλος, ο συνήγορος του Δημότη από το Λιτόχωρο. Ο Κώστας ο Παπαδόπουλος από το Λιτόχωρο, coach. Ο
Δημήτρης ο Παπαθανασίου από το Λιτόχωρο. Ο Στέφανος ο Παπακώστας από την Κονταριώτσα, γραμματέας για χρόνια στο Δήμο. Ο Δημήτρης ο Κατσαρίκας από το Λιτόχωρο. Ο Γιώργος ο Πολυχρός από τη Σκοτίνα. Ο Γιάννης ο Πούλιος από τον Άγιο. Ο Λάζαρος ο Ρίγος από το Λιτόχωρο. Η Ελένη η Σαλιώρα από τη Λεπτοκαριά. Ο Κώστας ο Σαμαράς από την Καρίτσα. Η Γιώτα η Σιμούλα από τη Νέα Έφεσο. Γεια σου Γιώτα. Ο Νίκος ο Σπαθάρης από τον Πλαταμόνα δίπλα. Ο Στέργιος ο Τζίμας από τον Άγιο. Ο Διονύσης ο Τσουβάρας από τον Πλαταμόνα. Ο Αποστόλης ο Τζόβας από τον Νέο Παντελεήμονα. Η Βαλεντίνα η Τζονάη από το Λιτόχωρο. Η Βέφα η Τσχαπάρη από τη Σκοτίνα. Η Μαρία η Τσιμήτρη από τη Βροντού. Γεια σου Μαρία. Ο Στέργιος ο Φαρμάκης από το Λιτόχωρο. Ο Διονύσης ο Φόλιος από την Καρίτσα. Θα σας πω κάτι. Επειδή πάντα έχω το άγχος να μην κάνω λάθος. Κοιτάξτε τι γράμματα έχω για να τα βλέπω. 32. Για όσους γνωρίζουν από εκπαιδευτικές. Λοιπόν, αυτή είναι μια εκπληκτική ομάδα ανθρώπων. Μια ομάδα που έχει όλα εκείνα τα απαραίτητα όπλα, εφόδια, τεχνογνωσία, επιστημονοσύνη, εμπειρία, νιάτα. Να περπατήσουμε αυτόν τον δρόμο και όπως σας είπα πλέον, εκείνο που χρειαζόμαστε δεν είναι να διαχειριστούμε το Δήμο. Είναι να πάμε το Δήμο ψηλότερα. Είμαι βέβαιος ότι εσείς με τη δική σας εντολή, με τη δική σας κρίση θα μας δώσετε τη δύναμη, θα μας δώσετε τα όπλα για να περπατήσουμε αυτόν τον δρόμο μαζί. Είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ζητάμε να μας εμπιστευτείτε για να περπατήσουμε με σχέδιο, με συνέπεια, με αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την παρουσία σας απόψε. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου και σας υποσχόμαστε ότι θα φανούμε αντάξιοι της εμπιστοσύνης σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.